2-10. Έλα ρε! Ρε τι γίνεται? Δεν μου μιλάς ρε! Αυτό είναι χειριστήριο! Τι είναι αυτό ρε! Αυτό είναι το Jaguar. Raul. Ναι. Τι βλέπω! Μια κονσόλα. Αυτό είναι κονσόλα. Κονσόλα παιχνιδιών. Λοιπόν, ναι, τώρα που το λες, βλέπω εδώ πέρα κάτι, έχει μια θέση για κασέτες. Αυτά τα... Cartridges. Αυτά τα cartridges, ναι, αυτά που κάνεις φουφού και παίζουνε. Ανοιγοκλίνει με κουμπάκι, πάρα πολύ ωραία. Παίρνει δύο χειριστήρια. Περίεργο πόρτ είναι αυτό. Είναι τα παλιά πόρτ. Εδώ πίσω τι βλέπω. Τηλεόραση. Ρεύμα, ήχο, γραφικά και τηλεόραση για την κεραία. Δεν ξέρω. Αυτά είναι διαστημικά για μένα, δεν ξέρω τίποτα. Atari Jaguar. 1993, νομίζω Νοέμβριο αν θυμάμαι καλά. Μια κονσόλα η οποία λανσαρίστηκε πολύ λάθος. Γιατί την λανσάρανε στην αγορά με ένα έξυπνο μαρκετίστικο κολπάκι σε στυλ do the math. Λέγοντας ότι είναι η μοναδική 64-bit κονσόλα στον κόσμο, πράγμα το οποίο δεν ισχύει, γιατί το Atari Jaguar είναι μια κονσόλα του 1993 όπως σας είπα, έχει ένα CPU 16-bit παρακαλώ, που έχει Amiga και ο Atari ST, τον MC68000 Motorola. Και απλά είχε δύο ολοκληρωμένα, όπως λέμε, τσιπάκια, το ένα ήχου, το άλλο γραφικών, βασισμένα σε ARM, επεξεργαστή, 32-bit έκαστος. Ψεύτες! Λοιπόν, οι κύριοι αυτοί λοιπόν τη λανσάρανε για να χτυπήσουν ουσιαστικά το Sega Mega Drive, αλλά και το Super Nintendo. Σαφώς και σαν hardware είναι πιο δυνατό από ένα Mega Drive και από ένα Super Nintendo, ωστόσο απέτυχε παταγωδός γιατί πρώτον είχαν cartridge, δεύτερον δεν δουλέψανε σωστά οι developers λόγω των διπλών custom chips που είχε, τα οποία δεν συνεργαζόντουσαν σωστά με τον 68000. Από εκεί πέρα το Atari Jaguar, εν ώψη 3DO και μετά PlayStation που τα σάρωσε όλα, δεν τα κατάφερε τόσο καλά. Οπότε ο Jaguaros ήταν ουσιαστικά η τελευταία κονσόλα της Atari στην παραγωγή. Από εκεί πέρα τα έβγαζε ένα project επόμενο το οποίο λεγόταν Panther, αλλά τελικά και ο Πάνθηρας ψόφισε γιατί το marketing πήγε χάλια. Θυμάμαι λοιπόν και εγώ το 1993, βασικά το 1992-1991, αυτό που ήμουν 10-11 ετών, ήμασταν εκεί με τον κολλητό που λιώναμε στα games και βλέπαμε στα περιοδικά τις διαφημίσεις του Jaguar. Και λέγαμε, κονσόλα ονείρων, έδειχνε εκεί κάτι σκρίσοτα απίστευτα επιλεγμένα από την καλύτερη δυνατή σκηνή του παιχνιδιού, ξέρω εγώ. Και λέγαμε, γιατί δεν έχουμε τα λεφτά να πάρουμε αυτή την κονσόλα, χτυπιόμασταν κάτω, ξέρω εγώ. Βλέπαμε τα διάφορα παιχνίδια εκεί και του 3DO και όλα αυτά. Τώρα, χάρη στον πάνω, 30 χρόνια μετά ακριβώς όμως, 30 χρόνια μετά, είχα την ευκαιρία να παίξουμε αυτή την κονσόλα. Γιατί πάνω? Γιατί κατέστρεψες τα παιδικά μου όνειρα? Γιατί μου έδειξες πόσο χάλια ήταν αυτή η κονσόλα? Γιατί το Jaguar ήταν ένα μαύρο γατάκι που ξέβαψε η βογιά. Κλείσε, δεν μπορώ. Κλείσε. Good luck. Good work. Ποδοσφαιράκια, δεν το έχεις.
Να δω πώς θα παίξει Sensible. Θα σου πω, Sensible, άλλο το Sensible. Με αυτό το χειριστήριο. Sensible είναι χαβαλές. Εντάξει, τι είναι. Το 1 έως 9 δεν κάνουν τίποτα. Κάνουνε. Ναι. Αλλάζουν την κάμερα. Τι πες τώρα. Κοίταξε, αυτό ήταν η κονσόλα με τη μεγαλύτερη μούφα marketing. Κασούμι Νίντζα. Σαν το Γιάρα Μακαζακί. Αυτό ακριβώς. Easy, ναι, καλά είμαστε. One player story. Ναι. Δεν έχουμε. We don't have second controller. Δεν τον έφερα. Select your fighter. Στη σημερινή εποχή αυτό ήταν appropriation και καλά και... Ναι. Διαλέγεις ποιον παίχτη θες να πάρει. Select your fighter. Μπορείς να... Τι λες τώρα. Θες και το πάντα εκτός για το character bio. Habaki. Το σαπάκι. Your opponent. Danger. Κερδίσουμε. Είναι vigilante η Ganja. Έτσι λέει. Είναι urban vigilante. Player vs Jaguar. Round 1. Αυτό είναι το teleport. Κάνω άμυνα. Αυτό το έχει φτιάξει ένα άνθρωπος που δεν έχει ξαναφτιάξει fighting game σίγουρα. Ξεκάθαρα. Ήταν το πρώτο τους, δεν έχει αλλιώς. Θα είναι όμως χαρακτηριστικό παιχνίδι του Τζάουρα. Δεν ξέρω τι είδες, αλλά εδώ πέρα το φυσιολογικά υποτίθεται. Αν ταρακουνούσαν λίγο τη φωνή θα μίλησαμε το Μάριο. Difficulty piece of cake. Δεν το είδες αυτό. Το καθένα έχει τα δικά του. Βάλε. Ξεκίνησες. Έχω φεϊλό. Και αυτό fighting game. Ναι, από τα καλύτερα του θα δω. Μα δεν είναι κι άλλο. Πώς παίζει αυτό. Θα λίγο καλύτερα από το Κασούμι. Οτιδήποτε πιστεύει από το Κασούμι πραγματικά. Ζαλίστηκα! Τον έφαγα. Καμιά εποχή Sensible σήμανε εγγύηση. Τουλάχιστον πες μου ότι είναι καλό πόρτα, θα σου παρακαλώ. Όχι, είναι καλό. Θα το αντέξω άμα και αυτό δεν είναι καλό. Είναι καλό, είναι καλό. Πάμε το χειριστήριο του εγώ. Play match από κάτω. Όχι computer, όχι computer. Γι' αυτό. Player. Τώρα είσαι play. Τα θα ξεχάσει ρε φίλε. Play match. Play game. Μίνου, Χανιωτάκης, Αποστολάκης, Κολιτσιδάκης, Καλιτζάκης, όλη η Κρήτη εδώ. Κοίτα, εμείς έχουμε και τρίτιο. Έχουμε και χέτη. Φράτζα. Ναι, Φράτζα, μπράβο. Πόσα χρόνια έχω δει αυτό, συγκινήθηκα.
Α, ήταν αυτό που έλεγες ότι την πορεία της μπάλας στον αέρα. Ω, ναι. Είναι απίστευτα δύσκολο να το ξέρεις. Ενάλτη. Εντάξει, δεν θα έχεις πρόβλημα, δεν είναι. Ω, το πιάσα! Λίγο τους παίρνεις το τακουνάκι, ας πούμε, εκεί τον αστράγαλο και αμέσως το παίζουνε. Έλα! Σκόρα, ρε. Ωραίο. Και με κεφαλιά. Και με κεφαλιά, ρε. Όχι. Και με κεφαλιά διαγώνια. Ωραίο, ωραίο. Αυτά είναι. Ποιος το βάλε, ο Ψάλλας. Δεν είδα καν. Έλα, και να το έχουμε. Το σύλληφα. Αφού δεν το έχεις. Γυναίκα με ποιον είσαι. Εγώ, εσένα. Ρίχτω. Έλα. 90, έλα. Πουλημένο. Παράγκα, φίλε. Μα φάγει παράγκα. Πες μας και την άποψή σου για την κονσόλα και τα παιχνίδια που έχεις. Η άποψή μου για την κονσόλα, εντάξει. Στη γενιά τη δική της, γιατί είναι το pre-PlayStation γενιά, ας το πούμε, πριν βγει το PlayStation και τα σαρώσει όλα. Εντάξει, ορισμένα παιχνίδια, κάνα 2, δηλαδή 3-4 που υπάρχουν, γιατί δεν βγήκαν και πολλά. Είναι καλά. Παίζονται άνετα. Βέβαια το χειριστήριο είναι λίγο περίεργο, γιατί μοιάζει με τηλέφωνο της εποχής Nokia και τέτοια, αυτά τα θηρία τα μεγάλα. Από εκεί και πέρα, εγώ προτιμώ το 3DO που είναι και CD-based και έχει και CD audio και κάπου μου άρεσε περισσότερο και σαν χειριστήριο και πιο βολικό γενικότερα. Από εκεί και πέρα το Jaguar σαν Jaguar ήταν πολύ υπερτιμημένο στο θέμα του marketing και γι' αυτό και απέτυχε. Δεν είχε να δώσει κάτι παραπάνω. Σύντομα τα cartridge τότε, φαντάσου ότι η κονσόλα τότε είχε τουλάχιστον 170-180.000 δραχμές, τότε ήταν λεφτά, έτσι. Και τα cartridge είχαν 25, 30, 40.000, τα οποία δεν αξίζανε κιόλας. Ήταν πολύ overhyped για την εποχή του. Στην εποχή μας αξίζει να παίζεις τα παιχνίδια του ή μπα? Κοίταξε, το να βρεις ένα Atari Jaguar σήμερα είναι λίγο δύσκολο, γιατί το πουλάνε χρυσάφι σχεδόν. Θεωρείται ότι σε στυλ Holy Grail κατάσταση. Όπως και τα παιχνίδια του είναι δισεύρετα και είναι πανάκριβα. Ωστόσο, για μένα το να κάτσεις να παίξεις απλά για την εμπειρία αξίζει μόνο σε επίπεδο emulation. Για να το αγοράσεις, όχι, δεν αξίζει, πιστεύω. Δεν αξίζει. Λοιπόν, εγώ εντυπωσιάστηκα. Δεν ξέρω τι θα πείτε. Αλλά δεν μπορώ να πάω πάνω από 3. Όχι, δεν εντυπωσιάστηκα καθόλου. Δεν ξέρω. Επειδή είναι η ίδια εποχή που ήταν και άλλες κονσόλες σαφέστατα πολύ καλύτερες, μόνο από τη σύγκριση που είδα στα παιχνίδια και στο πώς παίζονται αυτά τα παιχνίδια, ναι, όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Εντάξει, άμα το πάρω τώρα για ένα 50ρικάκι, τώρα πόσο είναι? Πόσο είπαμε ότι κάνει? Κάνα 500. Πόσο? Στα σκουπίδια, τελείωσε, όχι, γεια σας, Εγώ δεν θα πω γνώμη για την κονσόλα. Θα πω τη γνώμη μου για τα παιχνίδια ένα-ένα που έπαιξα. Πρώτα το Cybermorph. Το Cybermorph θα ήθελε να είναι το Star Fox. Αλλά δεν είναι. Ανταυτού είναι μια αργή, κακή κόπια. Βασικά σου δίνει την αίσθηση ότι έχει ακόμα χειρότερα γραφικά από το Star Fox, ενώ νομίζω δεν έχει. Αλλά είναι τόσο κακοφτιαγμένο που σου δίνει μια αίσθηση, τι να πω, κακή. Τέλος πάντων, κακή. Ας μην το χαρακτηρίσω. Το Kasumi Ninja. Νόμιζα ότι είναι το χειρότερο beat'em up που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου. Είναι fighting. Ναι. Εκτός του ότι έχει κάτι τύπους που μιλάνε σαν όπως μιλάγανε οι Ιαπωνέζοι στις ταινίες του 80. Ή τα τράσου παρά το μαγαζακί, σου γκαμώ τη χειρά. Και τα λοιπά. Εντάξει, μην νομίζεις ότι είναι το χειρότερο beat'em up. Αυτό είναι το χειρότερο beat'em up που έχω παίξει ποτέ πλέον. Το οποίο ήταν τόσο χάλια που βαρέθηκα. Βαρέθηκα, δηλαδή έπαιξα μόνο ένα γύρο, δεν άντεξα να παίξω παραπάνω. Τουλάχιστον στο Kazooie έπαιξα 3 αγώνες. Και ερχόμαστε λοιπόν να παίξουμε λίγο μπάλα με το Sensible Soccer, το οποίο όπως πάντα είναι εγγύηση.
και αναδεικνύει πλήρως τις ικανότητες των 64 bit, γιατί ήθελε τόσο υποδύναμη να τρέξει αυτό το παιχνίδι. Πραγματικά θέλω να πω ότι χάρη σε αυτό το παιχνίδι μπορώ να πω ότι το Jaguar επάξια είναι 64 τετράπιτο. Εντάξει, sensible εγγύηση, ωραίο gameplay, εθιστικό, αλλά λυπάμαι Atari, γι' αυτό και δεν ξανά έβγαλε κονσόλα. ακριβώς. Atari Jaguar. Suddenly, nothing else seems fun anymore.